Λοιπόν, επιστρέφουμε. Δεύτερη ώρα της εκπομπής. Κίτρινα λόγια και 40. Μαζί με την Γιώτα, έτσι, το πιστό αληθιόσκυλο, την Άρης Πανκ, όπως την ξέρουν κάποιοι. Έτσι, όλοι τι κάποιοι. Κάποιοι ξέρουν σαν την Miss, πώς τη λέγανε ρε παιδί μου, δεν λέγανε όταν ήρθε ο Κοντομινάς, που λέγανε ο Mr. American. Εσύ είσαι η Miss Thestral Shop. Έχεις δίκιο, εντάξει. Εντάλλες εταιρείες από πίσω, ιστορίες, έτσι, success story. Ας πούμε, ναι, στο πώς το λένε εκείνο που βγαίνει το Forbes, που βγαίνει, έτσι. Ναι, στις 10 πιο πετυχημένες γυναίκες της Ελλάδας. Ας πούμε, η Ειρήνη Καρυπίδη, Άρης Πανκ. Εντάξει, αυτά έχουν ακουστεί, μην νομίζεις τα λέω, έτσι, να ξέρει ο κόσμος. Λοιπόν, το 23-10-3-28-8-28 είναι ανοιχτό για όλο τον κόσμο. Θα πάμε στις γραμμές ευθύς αμέσως, θα πάμε και στα μηνύματα και είναι αρκετά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, φιλέ. Καλησπέρα, είμαι ο Χωσέ. Έλα, Χωσέ. Τι γίνεται, όλα καλά? Καλά, ρε Χωσέ, ακούγεσαι λίγο από το βάθος. Λέω, μάλλον είσαι Πορτορίκο, τι έγινε? Θα ήτανε καλά, ναι. Θα ήταν καλά, ναι. Κάνα εξάμηνο να ηρεμήσουμε, αλλά δεν βαριέσαι. Να ηρεμήσει το κεφάλι μας. Έτσι. Το κεφάλι μας έχει σπάσει από τα πράγματα που βλέπουμε. Δύο πράγματα βασικά ήθελα να πω. Ήθελα να ξεκινήσω κάνοντας μια σκέψη όσον αφορά αυτό που είχε πει ο Μελισσανίδης παραδίδοντας την ΑΕΚ στον Ηλιόπουλο. Είπε λοιπόν ο Μελισσανίδης, και δεν εξετάζω το ποιόν του ανθρώπου, έτσι, και όλα τα υπόλοιπα, ότι παραδίδω την ΑΕΚ στον Ηλιόπουλο, ο οποίος πλέον είναι ο προστάτης της. Και το είπε έτσι, διότι ο μεγαλομέτωχος είναι και ο άνθρωπος ο οποίος οφείλει και από τον νόμο να προστατεύει την ομάδα του από οποιαδήποτε κακοτοπιά. Ναι. Το μέγεθος λοιπόν του Ηλιόπουλου θα αποδείξει ή όχι και στο μέλλον αν μπορεί να την προστατεύσει ή όχι. Όσον αφορά αυτό το οποίο έλεγες προηγουμένως, ναι, πιάστηκα από αυτό που έλεγες και είπα αυτό το πράγμα, ότι ο Ηλιόπουλος σύμφωνα με τον Μελισσανίδη θα είναι ο προστάτης της ΑΕΚ. Με τα δικά μας λοιπόν μεγέθη, ο Καρυπίδης είναι ο προστάτης του Άρη. Δεν είσαι ούτε εσύ, δεν είμαι ούτε εγώ. Είναι αυτός ο οποίος οφείλει, Χωσέ, για να το επισπεύσουμε. Ακριβώς. Οφείλει, πράγμα όπως το είπες εσύ πριν, αυτός ο οποίος έχει την ευθύνη να προστατέψει την ομάδα και τέλος πάντων από το οτιδήποτε γίνεται γύρω. Αυτό. Από το οτιδήποτε γίνεται γύρω. Τελεία με αυτό. Αφού λοιπόν ο άνθρωπος αυτός έφτασε στο σημείο να αποδεχθεί την πρόταση την οποία διαφήμιζε εδώ και τόσο καιρό ότι πάνε να μας φάνε, πάνε να μας φάξουνε η αδικία και το ένα και το άλλο, και αποδέχθηκε την πρόταση αυτή να γίνει λοιπόν 5 έως 8. Ναι. Το αποδέχτηκε βέβαια, αυτό έχει μια άλλη κουβέντα. Προχώραμε, θα μην σε διακόπτω. Το αποδέχτηκε, πρόσεξε να δεις πώς το αποδέχτηκε. Είναι το μοναδικό σετ αγώνων που θα γίνει δια-δύο, με βαθμούς δια-δύο. Ναι. Όλοι λοιπόν, όλες αυτές οι ομάδες οι οποίες κλεγόντουσαν στο παρελθόν τα παιχνίδια να παίζονται καλέ στο γήπεδο, καλέ να μην χάνονται οι αγώνες στα χαρτιά, καλέ τι έγινε τώρα? Θα παίξω εγώ παιχνίδι, θα κερδίσω και θα καλά, το κάνει δια-δύο? Δεν πιστεύω, Χωσέ, να περίμενε οποιοσδήποτε ότι αυτοί οι οποίοι λέγονταν
Αυτοί οι οποίοι έλεγαν όλα τα χρόνια αυτά να παίζουν διαγώνες στο γήπεδο ήταν οι ίδιοι οι οποίοι την επόμενη χρονιά πηγαίναν να πάρουν μέσα στα δικαστήρια. Δηλαδή, ακριβώς. Έτσι είναι. Δεν θα το ξεχάσουμε τώρα η ίδια η ΑΕΚ που ήταν έτσι και την επόμενη χρονιά πήγε να κυνηγήσει τον Άρη. Δεν θυμάσαι με τα play-off. Έτσι. Τέλος. Λοιπόν, Χωσέ, το διατάφτα. Ναι, πες αυτό και κλείσε μόνο. Θέλω να κλείσω με το διατάφτα. Απαντώντας σε μια ερώτηση που έκανες προηγουμένως. Δεν καταλάβαινες γιατί ενώ είχαμε Καρυπίδη ή ενώ είχαμε Σκόρδα ή ενώ είχαμε Αθανασιάδη, γιατί κυνηγάνε τον Άρη. Δεν κυνηγάνε μόνο τον Άρη, κυνηγάνε όλες τις ομάδες οι αντίπαλοι. Αν εγώ ας πούμε είμαι ο Μαρινάκης, θα κυνηγήσω και θα παλέψω να διαλύσω όλες τις υπόλοιπες ομάδες. Κάποιες όμως δεν μπορώ να το κάνω. Κάποιες μπορώ, γιατί το μέγεθος του προστάτη είναι μικρό. Είναι πιο βατό. Ναι, κατάλαβα. Μπορώ λοιπόν, έχω του χεριού μου κάποιους και όποτε γουστάρω, τους κάνω μια χαψιά. Τον Αλαφούζο, το Σαβίδη, δεν ξέρω για τον Ηλιόπουλο ακόμα, αλλά το Μελισσανίδη δεν μπορούσε να τον κάνει μια χαψιά. Άρα λοιπόν πάντα θα κυνηγάνε τον Άρη, πάντα θα κυνηγάνε όλες τις ομάδες. Αυτό που διασφαλίζει σε εισαγωγικά τον Άρη είναι να υπάρχει κάποιος ο οποίος μπορεί να υπερασπιστεί τον Άρη. Και αυτό γίνεται μόνο με πολιτική παρέμβαση. Αποκλειστικά με πολιτική παρέμβαση, διότι ο άνθρωπος αυτός έχει γατζωθεί. Λοιπόν, Χωσέ, πάμε αδερφέ, πάμε γιατί έχουμε ξεπεράσει το όριο αρκετά. Λοιπόν, έγινε λεβεντόπεδο. Τα λέμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, πριν πάω στον επόμενο φίλο, το μόνο που θέλω να πω είναι το εξής, γιατί δεν το είπα την πρώτη ώρα, απλά επειδή μου ανέφερε ο Χωσέ το ρεπορτάζ σε σχέση με την ψηφοφορία που έγινε. Γιατί και εκεί και σε αυτό οι ίδιοι και οι ίδιοι ξανά μάνα τα ίδια. Μια προδιαγεγραμμένη ψηφοφορία, ένα προδιαγεγραμμένο αποτέλεσμα μάλλον. Γιατί ακόμα αν ο Άρης πήγαινε προχτές στην ψηφοφορία, ειλικρινά πριν γίνει όλο αυτό, ήμουνα υπέρ του ότι θα έπρεπε να βρει έναν τρόπο ο Άρης επικοινωνιακά να του αλλάξει. Δηλαδή, σε μια προδιαγεγραμμένο αποτέλεσμα, θα πήγαινες εκεί και θα έλεγες που πραγματικά το 1, 4, 5, 8 έχουν σκοπό αυτοί να πετύχουν αυτό που δεν πετύχαν με τους προηγούμενους, να πετάξουν τον Άρη εκτός. Εντάξει. Και αν ακόμα αυτό δεν γίνει από φέτος, να γίνει από του χρόνου και πάει λέγοντας. Οκ. Ναι, το ξέρουμε όλοι. Η απάντηση που λέγαμε εδώ πέρα είναι το φίλε, φτιάξει ομάδα να τους χαλάσεις. Και την προηγούμενη Παρασκευή αυτό έλεγα. Φτιάξε την ομάδα να τους χαλάσεις. Επικοινωνιακά ο Άρης λοιπόν έλεγε να πει τι. Ότι εγώ θα τερματίσω πέμπτος ή έκτος και αυτό που κάνετε είναι βάρος μου. Το κάνετε για μένα και κυνηγέμαι. Ή να πει ότι ναι, πάω μέσα και πάω να κυνηγήσω την τέταρτη θέση. Επικοινωνιακά εσύ σαν αργανός τι ήθελες να ακούσεις ρε. Το ότι ναι να γίνει που είναι προδιαγραμμένο το αποτέλεσμα. Εγώ για το επικοινωνιακό μιλάω. Αυτό θα ήθελα και εγώ να κάνει. Να πει ναι ρε φίλε, το ψηφίζω το έργο. Το θέλω το έργο αυτό. Γιατί θα κυνηγήσω το τρέλα, σας πουλάω κι εγώ. Και ακόμα και αυτό σου λέω, δεν ξέραμε να το διαχειριστούμε, κατάλαβες. Δεν ξέραμε να το παίξουμε σωστά, ας πούμε. Πάμε, καλησπέρα. Μπουρουσάρε, φρατερί. Πού είσαι κύριε Αστέρη, μπουνουσάρε, τι έγινε. Χαιρετώ και τη Γιώτα Λίδια. Γιώτα Λίδια. Γεια. Να είναι καλά το κορίτσι. Κύριος Αστέρης έχεις ρεπορτάζ, έτσι, είναι ο πιο πιστός, έτσι, ο πιο... Σε λέω, δεν πάω όλη την πρώτη ώρα εγώ να βρίζω, να μπέρδω, ο κύριος Αστέρης με ηρεμία να μαλάζει. Τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά. Τι έμαθα, τι άκουσα μάλλον, είναι η τελευταία εκπομπή. Τελευταία κάνουμε κι εμείς 2 εβδομάδες ρε παιδί μου. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, δεν θα είναι ίσως από τα καλοκαίρια αυτά που δεν θα γίνει λόγω διακοπών, λόγω δουλειάς. Λόγω δουλειάς του περισσότερο θα είναι. Δεν θα πας στα κοριτσάκια στη θάλασσα λίγο. Θα τα πάνε κατασκήνωση, θα τα πάει. Το pick-up και είχαμε παλιά που μας πήγαιναν. Παιδί και θάλασσα, ναι. Βαριές, υγεία. Όπως είναι καλά, υγεία, πάρα πολλά υγεία. Έτσι. Λοιπόν, έγινε Αργύρι. Χάρηκα κύριε Αστέρη, να είσαι καλά. Γερός και δυνατός, να χαίρεσαι την οικογένειά σου και όλα να πάει καλά.
Γεια σου, κύριε Αστέρη. Χαιρετώ και το κορίτσι δίπλα σου. Γεια σας. Γεια σου, κύριε Αστέρη. Άντε, καλή συνέχεια. Λοιπόν, έτσι. Είναι άπειρο. Πήρα, είπε την καλησπέρα του, μας ανέβασε το κέφι. Ο πιο κυμπάρης. Δηλαδή δεν πάνε, παίρνει με ωραίο τρόπο, έτσι. Λοιπόν, φράτε σημαίνει αδερφέ. Στα λέω τώρα γιατί στη δουλειά σας. Να ξέρεις, άμα σε πει κανένας, θα πεις έλα εδώ. Ναι, μάθε τη δουλειά. Καλησπέρα. Κούμψη, φράτε. Γκίνε. Από το ορεινό Βέρμιο. Βέρμιο, άρα αδερφέ μου, τι έγινε, τι κάνεις? Καλά, φίλε, καλά ρε κύριε, καλά. Προσπάθησα να σε πάρω κάποια δυο φορές, δεν μπορείς να σε πιάσω γραμμή, λέω τώρα, άσy τώρα, έχει δουλειά κι αυτός, λέω. Εντάξει, τυχαίνει καμιά εκπομπή, έχει κόσμο πολύ, άλλες δεν έχει, εντάξει, δεν βαριέσαι. Το πρωί πιάνω στον Άλεξ πιο εύκολο στον Άλεξ. Καλά τώρα, δεν είναι, το level εδώ είναι ψηλά, δεν είναι. Αργύρι, Ναι. καλά τα βρεις τα πράγματα. Εγώ θα τα πω πιο χειρότερα τα πράγματα, γιατί την εκπομπή την ακούω κάθε μέρα, όλους τους ακούω. Φυσικά ακούω φωνές δειλές. Δεν ακούω φωνές. Καλά τώρα, μη με λες εμένα για τις φωνές. Εμείς μαζί μιλάμε, ας τώρα. Μπράβο. Εγώ είμαι μαχητής και πολεμάω. Και θα πολεμήσω. Και θα είμαι στην πρώτη γραμμή για αυτό το θέμα, να ξέρεις. Είμαι σίγουρος, δεν το λέω τώρα γιατί ξέρω από κάποιους ανθρώπους, το ξέρω ότι είναι. Είναι δεδομένο στην πρώτη γραμμή, εγώ δεν θα αφήσω να τιμωρήσω την ομάδα μου με κανέναν τρόπο. Όταν οι άλλοι έχουν κάνει 1000 κακά μύρια, δεν θα αναπτυχθώ πουθενά εγώ, δεν με ενδιαφέρουν αυτοί. Εάν με ενδιαφέρει η ομάδα μου, το σήμα μου δεν θα τιμωρηθεί πλέον. Από εδώ και πέρα. Μέχρι τώρα και εγώ ήμουν λίγο ήπιος. Άντε έλεγα μην τα βάλουμε το σύστημα γιατί είναι δυνατό το σύστημα. Το σύστημα έτσι αλλιώς είναι σάπιο. Αν το βάλω πολιτικά το θέμα, ο Μητσοτάκης ποιον φοβάται? Φοβάται το Κινάλ, φοβάται το ΣΥΡΙΖΑ, σώπα ρε, του Κουκουέ φοβάται. Όλοι οι άλλοι είναι πατσαδόροι. Πατσαδόροι είναι όλοι οι άλλοι. Εκείνο φοβάται. Εκείνο ανεβαίνει στα αστικά κέντρα. Όχι στη Θεσσαλονίκη, στη Θεσσαλονίκη. Ξέρουμε και τι στη Θεσσαλονίκη. Ξέρουμε καλύτερα από τον καθένα εμείς. Έτσι και ο Άρης πρέπει να γιγαντωθεί, να συσπηρωθεί και να αγωνιστούμε πλέον. Τα είπες πολύ ωραία, η αλήθεια είναι, μίλησες πολύ σωστά. Γιατί υπάρχει πόλεμος. περνάς ένα μήνυμα, έτσι, το οποίο είναι η πραγματικότητα, ρε φίλε. Βλέπεις τι γίνεται, ναι. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνουμε ότι δεν βλέπουμε. Εμείς είμαστε ο λαός, εμείς δεν αντιστάσουμε πλέον. Έτσι. Ούτε Καρυπίδης μπορεί, ούτε κανένας Καρυπίδης δεν μπορεί. Λίγος είναι. Γι' αυτόν τον αγώνα είναι πολύ λίγος. Μίλησες σωστά. Μίλησες σωστά, φράτε. Μίλησα σαν βλάχος. Σαν βλάχος, έτσι, γιατί και τότε, έτσι, άμα οι δικοί μας λέγανε έλα μωρέ τώρα ποιος θα βάζει με τον Τούρκο, θα μας λέγανε, ναι. Τι να αναφέρουν, Κατσαντόλιδες, τι να αναφέρουμε τώρα. Ας τώρα και εσύ τα βιβλία να γράφουμε. Άστο τώρα, μην τα αναφέρουμε. Για τα μνημεία που έχουμε στην Ελλάδα να μας πούν αυτοί για μνημεία, για άσοι τώρα. Δεν θέλω τέτοια πράγματα. Όχι. Καλά κάνεις. Ξέρουμε ποιοι είμαστε, γνωρίζουμε ποιοι είμαστε. Φράτε, σε ευχαριστώ πολύ. Μίλησες ωραία. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σου. Χαιρετισμούς στην οικογένεια. Γεια σου. Ωραίος. Πολύ ωραίος. Πολύ σωστός και πολύ ωραίος. Να τα λέμε όλα. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα. Γεια σου, κύριε Νίκο. Τι γίνεται, αγορίνα, μαθαίνω, μαζεύει, κάνει βαλίτσες. Κάνουμε βαλίτσες, ναι, κανονικά θα έπρεπε να. Και την κόρη να βοηθάει, είναι και όλα καλά. Πάω και εγώ για προετοιμασία όπως πάνε οι ομάδες, κατάλαβες, θα πάω και εγώ. Μπράβο. Λοιπόν, έχουμε πολύ καλό καλοκαίρι. Δυστυχώς για όλους μας ο Άρης είναι σε πάρα πολύ δύσκολη φάση. Όχι πολλά λόγια, μόνο ο καθένας όσο μπορεί να βοηθήσει. Έτσι. Ο καθένας από το... Εγώ λέω τώρα το εξής, λένε τώρα άκουσα ένα κύριο προηγουμένως πολιτική παρέμβαση. Ποια πολιτική παρέμβαση? Αυτή τη στιγμή ο μεγαλύτερος αντίπαλος του Μητσοτάκη λέγεται Βαγγέλης Μαρινάκης. Τι να κάνει? Σωστό είναι αυτό, κύριε Νίκο. Με μέγεθος όρκα. Όρκα είναι η φάλαινα, μια κατηγορία από τις φάλαινες που ό,τι περνάει το ρουφάει. Έτσι όπως το λες, έχεις απόλυτο δίκιο. Ο μεγαλύτερος του αντίπαλος αυτός είναι ό,τι πιο σωστό, ναι. Ο μόνο που μπορεί να μας σώσει είναι ομοψυχία και στήριξη. Δηλαδή, αν πήραμε πέρσι
1000 εισιτήρια, φέτος να πάρουμε 1000 διαρκείας, να πάρουμε 3-4 Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Κοίταξε κι αν δεν... από το ειστέρημά του, καθένας από αυτό. Μόνον έτσι θα δείξεις ότι υπάρχεις και ότι μπορείς να πετύσεις. Έτσι, πολύ σωστό. Μόνο έτσι μπορείς να δείξεις. Μόνο Υπάρχει πλήθος, υπάρχει κόσμος που λατρεύει αυτή την ομάδα. Έτσι. Και είναι ο μόνος που μπορεί να ξεκινήσει όλο αυτό να σε υπολογίζει. Γιατί ξέρεις πολύ καλά, όπως μίλησες πολύ σωστά. Είπες, ο μεγαλύτερος του αντίπαλος είναι ο Μαρινάκης, γιατί έχει από πίσω, ξέρει ότι με ένα χτύπημα στα δάχτυλά του. Και κάτι που ονειρεύονται επενδυτές εκτός Καρυπίδη, έχουμε εγώ να επενδύσω στον Άρη. Ένα τηλέφωνο θα με πάρουν και θα μου πούνε πού πας ρε Καραμίτη. Ναι. Έτσι. Όπως το είπε πριν ο Χωσέ, ο προστάτης. Κάτσε, αλάργα. Άλλος να έρθει. Ποιος? Στήριξη στον Άρη, όποιος και να είναι ο πρόεδρος, είναι ο Καρυπίδης, που εγώ προσωπικά τον ευγνωμονώ, γιατί με έκανε μετά από τόσα χρόνια να βλέπω τους άλλους στα μάτια. Και ίσως και με αίσθημα υπεροχής και υπεροψίας, που με έκανε εμένα να έχω να κρίνω ποιος θα είναι πρωταθλητής, εγώ και μόνο εγώ. Όλα αυτά λοιπόν να μην τα ξεχνάμε. Όλοι μαζί ας στηρίξουμε τον Άρη και ας δείξουμε στους κρατούντες ότι υπάρχουμε κι εμείς και είμαστε μια αξιολογή δύναμη που πρέπει να μας υπολογίζουν σε κάθε εκλογική αναμέτρηση. Αυτά ήθελα να πω, Αργύρη. Καλές διακοπές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Νίκο. Να φυλάει το σύλλογό μας την αγάπη μας αυτή τη μεγάλη και ο Θεός να βοηθήσει να πάνε όλα καλά. Έτσι. Να είσαι καλά, κύριε Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλό καλοκαίρι και σε σένα. Να είσαι καλά. Με υγεία. Λοιπόν, έτσι είναι. Με τον κύριο Νίκο ήρθαμε εδώ, κάναμε μια εκπομπή. Ο κύριος Νίκος, ο Τσάκαλος, ο οποίος μιλούσαμε τώρα. Ναι. Άνθρωπος ο οποίος έχει τριβεί χρόνια. Και πολλές φορές αυτό είναι που λέγαμε και πολλές φορές, ρε παιδί μου, για το τι σημαίνει να είσαι παράγοντας στον Άρη και το τι μπορείς να κάνεις, τι μπορείς να διεκδικήσεις, τι πρέπει να κάνεις. Έχουμε φέρει πάρα πολλά παραδείγματα όλα τα χρόνια αυτά με ανθρώπους οι οποίοι, ας πούμε, έχουν μεράκι, θέληση. Έτσι. Είναι πολύ βασικό να σε συσπηρωθεί ο κόσμος. Όσες φορές το έχουμε καταφέρει, όσες φορές το κάναμε, έχουμε κερδίσει. Είναι δηλαδή συνταγή η οποία την ξέρουμε, δεν είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Και είναι ίσως, ρε παιδί μου, κάποια στιγμή πιάνω και λέω είμαστε πολύ αφελείς. Δηλαδή ενώ ξέρουμε, ρε παιδί μου, ας πούμε, το τι πρέπει να κάνουμε, εμείς κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. Και περιμένεις αποτελέσματα. Πάμε γραμμή, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αργύρη. Έλα. Βαγγέλη, τα παπαγιά. Έλα, ρε Βαγγέλη, δεν ακούγεσαι καλά, ρε αδερφέ μου, μόνο. Είμαι στον δρόμο, ρε. Κλείσω. Πού είσαι στο? Είμαι στον δρόμο, άστο. Στην άλλη Παρασκευή. Τώρα, καλά ρε Βαγγέλη, καλά, έγινε αδερφέ. Γιατί είσαι και στον δρόμο τώρα, αδερφέ, άσε μην γίνει και τίποτα. Να είσαι καλά. Δεν ακουγόταν καλά καθόλου αδερφός ο Βαγγέλης, δεν πειράζει, τον ακούσαμε. Το μόνο που δεν πρόλαβα να σε πω, αδερφέ Βαγγέλη, ότι θα τα πούμε κατά το τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου. Λοιπόν, πάμε Λευτεράδας. Αδερφέ μου. Πού είσαι, αδερφέ? Και στη γλυκύτατη φωνή δίπλα την κοπελιά, αν και δεν την έχω δει. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Φωνή γλυκύτατη Παναγιώτα. Γλυκύτατη, ναι, και φαίνεται. Έχει το πακέτο, Το εισπράττω αυτό, κοπελιά. Καλά, τώρα κοίταξε να δεις, τα αριανά, τα κορίτσια, όχι να το επειδή. Αλλά ένα level πάνω, ας πούμε. Σε όλα τα επίπεδα, έτσι. Αρχοντιά, τρόποι, φινέτσα, τριζάτες γυναίκες τώρα. Έλα. Δηλαδή αυθεντία, ρε παιδί μου. Ούτε δίθεν, ούτε τάχα μου, ούτε. Όπως ακούς, Ελευθέριο, ο Βασανιάρης, όταν ας πούμε. Κώστα μου. Γιατί ο Βασανιάρης ήταν λάτρης του ωραίου φίλου, έτσι. Με σεβασμό πάντα, όταν έβλεπε μια γυναίκα έλεγε τριζάτη. Τριζάτη, έτσι μου έλεγε, ναι. Ήξερε τον τρόπο, είχε τον τρόπο της, ας πούμε, κατάλαβες. Αλλά είδαμε και κυμπάρισε, έτσι. Κυμπάρισε όλα του, δεν το λέμε. Παράδειγμα προς μίμηση. Λοιπόν. Έτσι ακριβώς. Να τους δώσεις τα φιλιά μου και τον Κώστα, άμα το δεις σε Αργύρη, και το Σάκη του στο σπίτι. Θα τους δώσω, θα τους ξέρω ότι είχατε και ναι. Μια εκπομπή
Καμιά μυστήρια εκπομπή πρέπει να γίνει, έτσι κανένα reunion, πώς το λένε στα πού είναι, ναι. Αυτή η ξέστρα εκπομπή που θα γίνει είναι, ρε παιδί μου, πες ότι ξέρω εγώ, είναι να γίνει ένα σταθμός και να γίνει το ρίχτο ηλία, ας πούμε, σε τέτοια εκπομπή. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Να φέρω κάνα χαρτόνι να πούμε, όχι κάνα μπουκάλι, κάνα χαρτόνι φίλα μορφοδεκάρι και να γίνουμε εκεί πέρα να μην μας φέρνουν ούτε με τα στενοφόρα έξω μετά. Για να έρθουμε στα ίσια μας, ναι. Για να έρθουμε στα ίσια μας. Λοιπόν, αδερφέ, άκου να δεις τώρα τι γίνεται. Επάνω που είπαμε, σαν Άρη, σαν Αριανή μάλλον, ότι άιντε ντε, άιντε βρε, το φάγαμε το μοσχάρι, έμεινε η ουρά. Ξαφνικά διαπιστώνουμε ότι βρισκόμαστε πάλι στο λαιμό του μοσχαριού, φίλε. Σαν να μην φάγαμε καθόλου. Ναι. Απλά, επειδή πέφτει πολύ κατάρα, φορισμός κτλ. Μαγκές, μην μπερδεύουμε τώρα βούρτσες με ξέρω εγώ τι. Τα θέματα είναι απλά. Ούτε αγνώμονες είμαστε, αλλά ούτε και κορόιδα. Εγώ δεν θα τολμήσω να τον πω ποτέ τον Καρυπίδη, σηκωφύγε. Έχω όμως να του πω, να τον ευθοτήσω και να του πω ότι Θοδωρή, βάλε μυαλό. Άλλαξε την πλάκα, φιλαράκι. Με one man show, ομάδα 110 χρόνων δεν πάει μπροστά. Τι δεν καταλαβαίνεις. Τι δεν καταλαβαίνεις. Έχουμε να πούμε πάνω από 2.000 παιδάκια στο Χαριλάου. Αμέν Μουχαμπέτ, 54 χρόνια να πούμε, είμαστε άοσμοι. Κι όμως έχουμε παιδάκια στο Χαριλάου. Κάνε τα κουμάντα σου ρε, για πάρτι σου ρε. Εμάς την καψούρα μας δεν πρόκειται να την κόψεις, αγόρι μου. Δύο τι να μπορεί να γίνουν. Θα βρεθούμε στο γήπεδο ούτως ή άλλως. Ή θα σου πω γεια σου ρε πρόεδρε, ή θα σου πω ρε Παγλαμά. Τι σ' αρέσει να σου λένε, Θόδωρε Καρυπίδη. Τι σ' αρέσει να σου λένε. Πώς την είδατε τη δουλειά μας, κόψετε τον Άρη. Ξεχάστε το ρε. Τη ζωή σας, τέλος πάντων, να μην ξεφύγω τώρα και γίνομαι αντιληπτός εσύ φίλε. Έτσι είναι ρε Λευτέρη. Κάποια πράγματα τώρα, κάποια πράγματα τώρα, αλλά και το ρεζουμέ. Ο Άρης δεν είναι ούτε ο Καρυπίδης, ούτε ο δεν ξέρω εγώ, ούτε κανένας. Γιατί είναι ο Καμπάνης, είναι ο Κάρης. Έτσι, μην τον μπερδεύουμε. Μην τον μπερδεύουμε. Ο καθένας. Είναι ο Αλεκάρας, ο Αλεξιάδης. Όχι, ο καθένας. Και τώρα λέει να ξαναγεννιόμουν θα έπαιζα χωρίς μία στον Άρη. Και βέβαια, και θα το έκανε, το ξέρω ότι θα το έκανε. Και θα έβαζε και όρο, εάν πάρω μεταγραφή να μην παίξω εναντίον του Άρη. Αυτό να τον βάλω δίπλα στα χρυσά γράμματα του Άρη. Τον Τίνο τον Κούι, τον αιώνιο αρχηγό, την αιώνια σημαία μας. Και πόσους. Αλλά προέδρους, τι λέτε ρε σοβαρά. Επειδή μην πήγατε μια βόλτα μέχρι το περιβόλι στο φράχτη να πούμε και μην πάτε κοίτα, εκεί είναι τα κεράσια. Τι να το κάνω να τα δω ρε φίλε, εγώ θέλω να τα πιάσω, να γεμίσω τα χέρια μου κεράσια ρε, το καταλαβαίνεις. Ναι μεν είναι καλή η φάση ότι φτάσαμε τουλάχιστον στο φράχτη, αλλά ρε εσύ, εσένα η δικιά σου η μαγιά ρε Θοδωρή δεν πληγώνεται, δεν σπάει ο τσαμπουκά σου, δεν λες το κέρατό μου το τράγιο, κάτι κάνω λάθος, πρέπει να το δουλέψω σωστά. Και έχεις μια ομάδα που τα καταφέρνει και αντί να κάνεις να πούμε 3-4 προσθήκες, κάνεις 14 να πούμε αλλαγές και τι είναι αυτά ρε σήμερα. Τι είναι αυτά ρε φίλε. Μπάζει περιπτώσει σεβόμενος η τρέλα του καθενός, γιατί ο καθένας δεν το διαχειρίζεται όπως εμείς, τέλος πάντων, όπως εγώ, όπως εσύ. Άλλη δική σου διαχείριση, αδερφέ, άλλη δική μου. Προς Θεού μην πατήσουμε την Πανανόβουλα, μην πέσουμε στη λόμπα μάγκες και τιμωρήσουμε τον Άρη, νομίζοντας ότι έτσι θα τιμωρήσουμε τον Καρυπίδη. Ναι, μην πέσουμε στη λόμπα αυτή, μην τιμωρήσουμε τον Άρη επειδή τον τιμωρούν οι άλλοι. Δηλαδή αυτό θα είναι το λιγότερο ανόητο. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Θέλει καλτάκα να κρυφτεί, αλλά η χαρά δεν την αφήνει. Το χειρότερο μαγείρεμα που έχω δει τα τελευταία χρόνια είναι αυτό που κάνουν τώρα. Πού το άκουσες εσύ ρε φίλε. Μπορεί να είμαι και βλάκας έτσι. Πού το άκουσες εσύ. Κλήρωση πρωταθλήματος με συμφωνία. Ναι, στα ναι. πρώτα 3-4 παιχνίδια δεν θα παίξουμε μεταξύ μας, μην φύγει κανένας πόντος, μην σκίσει το καλτσόν. Οι άλλοι παίζουν σε 5 να πούμε θεσμούς και γίνεται η κλήρωση και πάνε να παίξουν μπάλα. Και στην Ελλάδα να πούμε, όχι θα είναι για 4, το 5-8, το 8-19 ξέρω εγώ τι, όχι δεν θα παίξει ο ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό. Πρέπει να αποκλείσουμε το γεγονός. Έτσι και ό,τι άλλο βολεύει. Έτσι. Τα φιλαράκια μεταξύ τους και οι υπόλοιποι να πούμε της Λίγκας κάθονται να πούμε αποχαυνωμένοι. Λες και έχουν φάει να πούμε μουσακάκια τους έκατσε βαρύ στο μάι και κάθονται μόνο και αγναντεύουν ρε φίλε να πούμε τα... Τι γίνεται ρε φίλε. Λοιπόν... Αν κάνουμε αντίδραση φίλε πρέπει να γίνει οργανωμένα. Γιατί το βλέπω το έργο ότι ίσως οδηγηθεί εκεί.
Αλλά οργανωμένα, όχι Αρτσιμπούτσιλουλάς και όχι μάγκες. Ισχύσεν τη ενώση, όχι εμφύλιους, όχι διχόνιες. Διαφορές έχουμε και θα έχουμε. Όχι όμως διχόνιες. Θυμάσαι τι έλεγα παλιά στον Τέο του Λαχαναγορίτσι. Όχι γειτονιές στην αυλή του Άρη μας. Όλοι αδέρφια είμαστε. Λοιπόν. Την ίδια τρέλα που με ακολουθάμε. Αδερφέ μου. Χάρηκα Λευτεράρα. Χάρηκα αδερφέ. Γεια σου, γεια σου. Καλή συνέχεια. Γεια σου Λευτέρη. Γεια. Λοιπόν, είναι 2 γραμμές, θα τις πάρω και τις 2 σύντομα γιατί έχει μηνύματα αρκετά και πρέπει να διαβάσω. Σύντομα οι γραμμές μόνο αδέρφια, το λέω από τώρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα Αργύρη. Έλα Χρυσοπαπού. Τι κάνεις Δερβίση μου, έχω καιρό να τα πούμε. Καιρό έχουμε, ναι, τι κάνεις, τι λέει. Καλά μωρέ, εντάξει. Άμα είναι Χρύσια καλά, είμαι τέλεια καλά. Έτσι, μπράβο, σωστά μιλάς. Ναι. Σωστά η μιλάς. Βιολέτα μας τι κάνει. Δόξα τω Θεώ, και αυτή μια χαρά είναι. Το πιτσιρίκι. Όλα βαίνουν καλώς. Όλα βαίνουν. Τα φιλήσεις. Έγινε, ναι. Το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, ξέρεις ποιο είναι. Η κριτική. Και όταν είναι λάθος, είναι άσχημη κριτική αυτή. Ας βγει ένας φίλος, ένας αδερφός Αριανός, να με πει τα τελευταία χρόνια ποιος ήταν ο καλύτερος πρόεδρος στον Άρη. Με τα λάθη του. Καλά, κοίταξε, ξέρεις τι πιστεύω περισσότερο. Εστιάζουμε πάρα πολύ σε αυτό. Αυτό είναι το λάθος, πιστεύω. Για το αν ο Καρυπίδης, ξέρεις, είναι καλός, είναι. Εγώ πιστεύω, με συγχωρείς που σε διακόπτω, αλλά. Ναι, αυτό θα πω και πες μετά. Είναι σαν να καθόμαστε στον καθρέφτη και φτύνουμε τον εαυτό μας. Απλά ξέρεις που θέλω να καταλήξω εγώ, ότι ας πούμε ρε παιδί μου, ας θέσουμε σαν δεδομένο ότι ναι, αυτό υπάρχει έτσι ή αλλιώς. Το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι εμείς πρέπει σαν Άρης, το σίγουρο ότι εμείς σαν Άρης θα πρέπει να σκεφτόμαστε έτσι όπως σκέφτεται ένας πιτσιρικάς 10 χρονών, στον οποίο πιτσιρικά 10 χρονών του ετοιμάζουν το Αριανάκι αυτό μια φάμπρικα, ωραία, μια πονηριά, και αυτό το πιτσιρίκι δεν μπορεί να καταλάβει, ούτε ξέρει ποιοι Αριανοί ας πούμε είναι με Καρυπίδη ή όχι. Αυτό το πιτσιρίκι ξέρεις τι θέλει να δει? Θέλει να δει έναν Άρη να τους πάει τη μαγιά. Θέλει να δει έναν Άρη να τους χαλάει την πονηριά. Αν παίρναμε αυτό το πολιτό πόθη του κύπελο φέτο, όλοι θα λέγανε για τον Καρυπίδη είναι η σημαία. Σαφώς, μα έτσι πάει όμως. Δεν είναι, το ναι. ήθελε. Αν δεν το ήθελε, να τον κατηγορήσω εγώ πρώτος. Έτσι πάει, έτσι πάει. Δεν αρρώστησε αυτός όπως αρρωστήσαμε κι εμείς. Δυστυχώς ή ευτυχώς, Χρυσοπαπού. Και αυτό με τα μετάλλια, λάθος το λένε όλοι, λάθος το λες και εσύ. Εγώ το λέω αλλιώς. Τα μετάλλια του κυπέλου. Ποια μετάλλια του τελικού? Τα μετάλλια της ντροπής ήταν αυτά. Καλά κάνανε και δεν τα πήρανε ρε φίλε. Καλά, πολύ καλά κάνανε. Τι μετάλλια να παίρνανε? Το παραμύθι και το δούλεμα άρχισε 1 μήνα πριν. 1 μήνα πριν. Χωρίς κόσμο, δεν έχουμε κάμερες, δεν έχουμε τουρνικέι, δεν έχουμε... Και μετά πώς τα έβαλες, πώς τα έβαλες? Και έγινε ο τελικός και μετά μια εβδομάδα μπήκαν όλες οι κάμερες. Ούτε το όνομα του θέλω να πω, το Σύχαμα. Το Σύχαμα. Λοιπόν. Και μετά γίνονται εκλογές και πάνε Αριανοί και ψηφίζουν Μητσοτάκη. Όχι ρε παιδί. Είμαστε και λίγο άξιοι της μοίρας μας. Δεν είμαστε κι εσύ. Τι είμαστε? Τι είμαστε? Ας γίνει το περίπτωρο της ΔΕΘ το Σεπτέμβριο, να έρθει ο Μητσοτάκης να βγει καμιά φωτογραφία. Ρε, και ο κάθε Μητσοτάκης, γιατί όλοι τα άλλοι κουάλε είναι, έτσι. Μόνο μην είμαι εγώ εκεί πέρα. Σίγουρα θα πάω κρατητήριο και το βράδυ. Χαλάλη. Λοιπόν, Χρυσοπαπού, σε ευχαριστώ πολύ. Κάτι, εγώ με κόλλησε εμένα κάτι και δεν με ξεκολλάει από το μυαλό και είναι, το πιστεύω αυτό που λέω. Ο Άρης φέτο είναι τρίτος, θα είμαστε τρίτοι και θα μαλώνουν όλοι οι άλλοι μεταξύ τους. Το κρατάω Χρυσοπαπού, να τη θυμάσαι. Θα το ξαναθυμίσω. Θα το ξαναπούμε, ναι. Εσύ τώρα πότε κάνεις εκπομπή? Τώρα δεν έχω ρεπορτάζ, αλλά μέσα σε άκρες, τέλεια, αρχές, εκεί. Άντε καλά, αγόρι μου, έγινε. Να σε καλά, να σε καλά. Τα φιλιά μου σε όλους τους φίλους. Γεια σου Χρυσοπαπού, γεια σου. Καλή εκπομπή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τελευταία γραμμή, λίγο σύντομα μόνο, σε παρακαλώ, καλησπέρα. Καλησπέρα Αργύρη, έλα, ο Γιάννης είμαι. Έλα Γιάννη. Καλησπέρα και στην όμορφη παρέα σου εκεί πέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, Αργύρη, όλοι έχουν παράπονα και αυτά. Δείξε τη δύναμή σου. Πώς όμως? Χωρίς κανένα εισιτήριο διαρκείας. Πόσοι πήγαμε εκεί πέρα για να πάρουμε... Όλα παίζουν ρόλο, Γιάννη, μιλά σωστά, βέβαια.
Έτσι δεν είναι? Έτσι. Για να φέρεις τον επενδυτή να διώξει τον Καρπίδη. Εγώ όπως το έλεγα και πρέπει πέρσι... να το δει λίγο και το μάτι του αλλού. Γιάννη, που θέλει να έρθει. Επένδυση δεν γίνεται χωρίς εισιτήρια. Με συμπαθάς. Χωρίς δύναμη. Χωρίς λαό. Δεν γίνεται τίποτα. Με συμπαθάς. Αλλά εγώ το έλεγα και τι το έλεγα και πέρσι. Δεν θες να δώσεις διαρκείας γιατί δεν ξέρω εγώ τι έτσι αλλιώς ή αλλιώτικα. Γράψου στον ερασιτέχνη. Δείξε κάτι, σαν Αριανός που είσαι. Γιατί και στο μπάσκετ εγώ που έχω... Στην καραμέλα είμαι Αριανός και αυτά. Στο μπάσκετ που έχω εισιτήρια και κόσμο και όνομα και ιστορία και φανέλα... Τον Άρη του πολεμάνε, δεν πολεμάνε το Καρυπίδι, Αργύρι. Τον Άρη του πολεμάνε. Και γίνεται συνεχόμενος πόλεμος. Πότε θα βάλουμε μυαλό τελικά εμείς οι Αριανοί? Στη φαγωμάρα μας? Το δεις εξαμαρτήν. Δεν γίνεται. Το δεις εξαμαρτήν που έλεγε έτσι. Εμείς όχι δεις, το έχουμε κάνει να πούμε δεκάκις. Φτάνει. Ναι. Κάπου φτάνει. Τέλος πάντων, ας βάλει ο κόσμος μυαλό και βλέπει τι πόλεμος γίνεται και δεν θα μας αφήσουν. Καρπαζοείς πράκτορες έχουμε καταντήσει τα τελευταία 50 χρόνια. Όπως λέει και ο Αβραάμ. Όπως λέει και ο Αβραάμ, καρπαζοείς πράκτορες έχουμε γίνει με αυτό το πόλεμο. Να δούμε ρε Γιάννη, να δούμε. Καλά μυαλά να έχουν όλοι οι Αριανοί και καλές σκέψεις να έχουν και θετικές. Άντε και καλό καλοκαίρι. Γεια σου ρε Γιάννη, ευχαριστώ άδερφε, να είσαι καλά. Γεια σου Αργύρη, θα τα πούμε στο γήπεδο. Γεια σου Γιάννη, γεια. Λοιπόν, ωραίος ο Γιάννης. Πάμε στα μηνύματα. Βασίλης, πιστό βρωμόσκυλο από το Lounge Down. Καλησπέρα Αργύρη και σε όλα τα αδέρφια. 2 και σήμερα λέει ρε βρωμόσκυλο. Ετοιμαστείτε για τα τσίπουρα λέει. Μπράβο. Το μόνο που θα πω λέει, αγαπήστε και νιώστε τον Άρη λέει ρε. Εμείς λέει αν και 2.000 χιλιόμετρα μακριά λέει εκεί θα είμαστε λέει πάλι και πάντα στο πλευρό του. Άρης νικητής με την ψυχή μας γεμάτη περηφάνεια. Λέει ο αδερφός ο Βασιλάρας. Γεια σου ρε Μπίλη, γεια σου αδερφέ. Να σου δώσω να καταλάβεις ένα δείγμα, ας πούμε αυτό που θεωρώ εγώ ας πούμε αρρώστια ή οτιδήποτε. Δες τώρα. Ήταν να γίνει μεταγραφή του Διούδη. Αυτές τις ώρες ας πούμε τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος πάντων μπήκε ένας όρος περίεργος από την ομάδα την οποία ας πούμε ήταν τώρα, ότι είσαι ελεύθερος, πας όπου θες, εκτός από τον Άρη. Στην περίπτωση του Άρη θέλει ας πούμε 400 χιλιάρικα. Του βάζει αυτό τον όρο. Δες τώρα. Αυτό την είδηση ας το πούμε, τη βγάζουν τα ειδησιογραφικά του Άρη. Και ξεκινάνε οι γνωστοί άγνωστοι, οι οποίοι είναι πιο έξυπνοι. Είναι τέρμα έξυπνοι. Είναι τόσο έξυπνοι ας πούμε, που εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε ας πούμε. Ή αν δεν το καταλαβαίνεις γιατί αυτοί είναι τόσο έξυπνοι, ή δεν τους καταλαβαίνεις γιατί είσαι αφελής, ή γιατί είσαι τρίπιος για αυτούς. Οι οποίοι είναι τόσο έξυπνοι που θα γράψουν με τη μία. Θα βγουν, θα γράψουν, θα πάρουν σβάρνα τα site για να πούν ότι κοιτάξτε να δείτε τι παπά μας πουλάνε τα αριανά site ας πούμε. Και εμείς οι τόσο έξυπνοι ξέρουμε ότι δεν είναι αλήθεια αυτό που λένε τα site, έτσι. Την ίδια είδηση τη γράφει, ξέρω εγώ, το Sport 24, το Γκαζέτα, το TEN, όλα τα πανελλήνιας εμβέλειας. Αυτοί πώς ακριβώς τη γράφουν ας πούμε. Δηλαδή, αυτά τα πανελλήνιας εμβέλεια, τον Γκαζέτα, ας πούμε, γιατί δεν συμβολεύεται αυτούς τους 20 έξυπνους Αριανούς που τρέχουν, ας πούμε, να γράψουν και να λιδωρήσουν κάθε τι αριανίδικο. Είναι αυτό που σου έλεγα πριν. Λέγεται site, λέγεται ξέρω εγώ ραδιόφωνο, λέγεται διοίκηση, λέγεται κόσμος, λέγεται προπονητής, λέγεται σύνδεσμος. Κάθε τι αριανίδικο. Θα πάρει ο άλλος βάρνα, δεν έχει γράψει 10 μέρες που πάνε να κάνουν, ας πούμε, ρε παιδί μου, την πονηριά απέναντι στον Άρη, αλλά θα βγάλει μαγκιά απέναντι, ξέρω εγώ, στο site το 1, το 2, το 3. Δηλαδή είναι τόσο ηλίθιος που γράφει χωρίς να ξέρει, ας πούμε, ότι αυτό που λέει δεν ισχύει, ας πούμε. Να μου πεις είναι πρώτη φορά, δεν είναι πρώτη φορά, αλλά θέλω να σου δώσω να καταλάβεις ένα δείγμα όλων αυτών που αντιμετωπίζουμε και έχουμε να αντιμετωπίσουμε, ας πούμε. Και σε λέω μετά γιατί ασχολείσαι. Πώς δεν τι ασχολούμαι, ρε φίλε, κάτσε. Δεν γίνεται, ας πούμε, να είμαστε σε αυτό το. Να πολεμούν τον Άρη το ένα το άλλο και εμείς ασχολούμαστε με τους ηλίθιους, επειδή οι ηλίθιοι βγαίνουν μπροστά. Θα μου πεις ο ηλίθιος είναι σαν τον πεθαμένο, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Έτσι. Ναι, αλλά και κάπου όπα. Ανοίγω τώρα έτσι να διαβάσω τα μηνύματα μέχρι να κάνω αλλαγή τη σελίδα. Διαβάζω 15 κατεβατά από τύπους τους οποίους και κάποιοι σας ξέρω κιόλας. Με κάνει εντύπωση. Κάποιους έχουμε μιλήσει. Πόσο κάτω πέφτεται, ας πούμε. Μου μαρκάρει ο άλλος πρόβατα.
Ότι πουλάνε, ξέρω εγώ, τα αριανίδικα site Παπατζηλίκη. Άντε τα αριανίδικα πουλάνε. Τα Easy και τα υπόλοιπα. Ντε και Σνόνι, γιατί ρε που για να πει ότι δεν πήραμε το Διούδη για αυτό το λόγο, ναι, έβαλα αυτή τη ρήτρα. Γιατί ο Άρης πήγε να κινηθεί πιο γρήγορα και ξέρω εγώ την ψώνησαν στο έτσι. Γιατί έγινε όμως. Έγινε ρε βλάκα, έγινε. Βλάκα, 3 φορές βλάκα, έγινε. Και είσαι τόσο βλάκας που το παίζεις έξυπνος και ποστάρεις από εδώ και από εκεί ότι σου πουλάνε ψέμα. Όχι. 1000 φορές να ποστάρεις και να γράψεις εσύ ο ένας, ο δύο, ο τρία ότι είσαι βλάκας. Πες, είμαι βλάκας, 3 φορές πες το. Θα νιώσεις ενδεχομένως καλύτερα. Έτσι πιστεύω. Λοιπόν, ο αδερφός, ο Κλέο. Καλησπέρα αδερφέ μου, λέει Αργύρης. Τα διάφορα, λέει, γκρουπ του Άρη συνοπαδοί μας βγάζουν μίσος και μένος για την ομάδα. Δηλαδή, λέει, τι να πω ρε μάγκες, λέει, τα λόγια σου σοφά πάντα, μόνο Άρης, νίκες παντού και πάντα. Αν κάνεις τώρα μια περιήγηση, αδερφέ, θα δεις τους βλάκες αυτούς, οι οποίοι είναι τόσο βλάκες που νομίζουν ότι είναι έξυπνοι και ξέρουν ότι δεν μπήκε η ρήτρα. Είστε βλάκες. Ο Γιάννης, καλησπέρα αδερφέ Αργύρη, το στομάχι είναι ακόμα κόμπος, λέει, από το φινάλε της χρονιάς. Αυτό όμως, λέει, δεν πρέπει να αλλάξει τη στάση μας απέναντι στην ομάδα. Η χρονιά φέτος θα είναι δύσκολη. Θα φάμε πολύ κοινή για το σκουπίδι, λέει το Γκαγκάτσι. Δεν χρειάζεται όμως άλλη γκρίνια. Συσπήρωση χρειάζεται, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει πλέον σύνδεσμος για να κατευθύνει τον κόσμο. Δεν θα σχολιάσω τις απαράδεκτες ανακοινώσεις της Καβάλας και της Ράμας, που μόνο, λέει, περισσότερη ισοστρέφεια έφεραν. Όποιος αντέχει ας έρθει στο γήπεδο φέτος. Όποιος δεν μπορεί ας κάτσει σπίτι του. Καλό θα κάνει, λέει, από το να έρχεται και να γκρινιάζει. Καλύτερα, λέει, στο γήπεδο 5.000 πετιά παρά 15.000 ξερόλες και γκρινιάριδες. Γιάννη, αδερφέ, τα μπερδεύεις λίγο όλα, να ξέρεις. Έχει υπόψη σου σε αυτό που θέλω να σου πω. Χωρίς να θέλω, ας πούμε, να. Τέλος πάντων, ανακατοσούρα μεγάλη. Είναι δύσκολη η χρονιά. Σαφώς σε μια δύσκολη χρονιά θα υπάρξουν και ανακοινώσεις. Σαφώς και ο Καρυπίδης θα φάει πίεση από συνδέσμους από τον κόσμο. Σαφώς και θα πρέπει να είναι πιο σοβαρός και να είναι πιο υπεύθυνος, ας πούμε, τέλος πάντων, σε οτιδήποτε αφορά τον Άρη. Σαφώς και έχουν λογική και οι συνδέσμοι και η πορεία τους και οι ανακοινώσεις τους και η ξενέρα του κόσμου. Είπαμε, δεν θα είμαστε είτε με τη μία είτε με την άλλη πλευρά. Δεν σημαίνει ότι επειδή υπάρχουν 20 φιόγκοι που από το πρωί στο βράδυ προσπαθούν να λιδωρήσουν τον Άρη και θεωρούνται Αριανοί, ότι εμείς θα τα βλέπουμε όλα ρόδινα, γιατί δεν είναι όλα ρόδινα. Γιατί μετά από 6 χρόνια και τα λάθη του και τα λάθη του και τα λάθη του Καρυπίδη, πέρσι που μου έκανε αλχημίες τώρα με πώς το λένε, προετοιμασία εδώ και πάει λέγοντας. Έλα, δεν πάει έτσι. Όχι. Δεν είναι ή με τη μία ή με την άλλη. Υπάρχει και το κέντρο, να πούμε, το οποίο το κέντρο είναι η λογική. Κάπου όπα, γι' αυτό σου μην τα μπερδεύεις όλα. Όχι, δεν είναι έτσι. Ούτε εσωστρέφεια. Εσωστρέφεια έχει ο Άρης και οποτεδήποτε δημιουργούνταν εσωστρέφεια, ευθύνεται το κεφάλι, αδερφέ. Πάντα. Δεν φταίει ο κόσμος. Άρα, Αργύρη, λέει ο Μάκης, όσο και να τα λες, λέει, τα σκουπίδια δεν βάζουν μυαλό. Αν ακούσω, λέει, κάποιο σκουπίδι στο γήπεδο να καταφέρεται εναντίον του οργανισμού του Άρη, θα γίνει μανούρα. Να το ξέρουν αυτό τα σκουπίδια, λέει ο Μάκης. Αλάργα, Μάκη, αδερφέ, αλάργα. Λοιπόν, ο Γιώργος, πόσο, λέει, τέτοιοι είμαστε, συσπήρωση γύρω από τον πρόεδρο και την ομάδα. Αγαπήστε την ομάδα, ξυπνήστε επιτέλους, αγαπήστε την ομάδα, επιμένω, τον Άρη. Τον Άρη αγαπάμε, τον Άρη προστατεύουμε, τον Άρη στηρίζουμε. Και τον οποιονδήποτε σαφέστατα βρίσκεται στον οποιοδήποτε πόστο στον σύλλογο. Όπως το λέω, όποτε ένας παίχτης για όσο καιρό φοράει τη φανέλα του Άρη, εγώ θα του στηρίζω. Την επόμενη μέρα θα μπορεί να πω τα 1000 μύρια όσα. Γιατί μέχρι και την τελευταία μέρα που βρίσκεται στον Άρη μπορεί να μου βάλει το πιο κρίσιμο γκολ της ιστορίας μου. Κατάλαβες? Γιατί αυτό μου έχει αποδείξει ο σύλλογος. Τα γκολ που έχω, αν μου πεις γρήγορα να σου βάλω 10 γκολ, ας πούμε, μέσα σε αυτά τα γκολ είναι το γκολ του Μπενίσκου, εντάξει, είναι το γκολ του Γκουγκουλιά, είναι το γκολ του Βελόνι, εντάξει, είναι το κοντρόλ του Σκαρμούτσου, είναι όλα, είναι πράγματα χαραγμένα. Οποιοςδήποτε φοράει τη φανέλα του Άρη είναι δικός μου, τέλος. Είτε φανέλα, είτε ξέρω εγώ προεδρικά, είτε διοικητικά, είτε προπονητικά, είτε οτιδήποτε. Ο Αλέξανδρος. Καλησπέρα, λέει, σε όλα τα Αριανά. Ξεκινάει μια χρονιά πολύ σημαντική.
Η Χαλάστρα όπως πάντα θα στηρίξει. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι και η ομάδα θα βρει το δρόμο της. Βάμος. Ο αδερφός ο Αλέξης από τη Χαλάστρα, έτσι. Χαλάστρα, Στυλοβάτης, η Καμπανία γενικότερα, έτσι. Αν πέσει ποτέ η Καμπανία, αδερφέ, θα πέσει και η πόλη ολόκληρη. Η Καμπανία κράτησε την πόλη όρθια σε δύσκολες μέρες, τα ξέρεις καλά εσύ. Οι Χαλαστρινοί ήταν αυτοί που φτιάξανε τη φάση και ελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη. Άμα οι Χαλαστρινοί δεν κάνανε το Μαγλατά το 12, έτσι, θα μας προλαβαίναν οι Βουλγάροι. Γράψτε αυτά που σου λέω, Γιώτα, εδώ. Δεν μιλάμε μόνο για μπάλα. Γι' αυτό και η Χαλάστρα είναι κυτρινόμαυρη. Δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε στα τέλειο. Ο Γιάννης, καλησπέρα, λέει Αργύρη. Γεια σου, Ρετζόνη, γεια σου, Λεβεντόπεδο. Ο Κοσμάς. Καλησπέρα, λέει Αργύρη, και καλή εκπομπή. Πραγματικά δεν ξέρω αν ξανά στην ιστορία του ποδοσφαίρου έχει τιμωρηθεί κάποια ομάδα με αυτήν την πραγματικά αστεία τιμωρία που τιμωρήθηκε η ομάδα μας. Πρέπει να αφήσουμε πίσω μας τις διαφωνίες που έχουμε, λέει, για τον πρόεδρο και να συσπηρωθούμε όλοι μαζί δίπλα στην ομάδα. Εμείς είμαστε η δύναμη της ομάδας και αυτό είναι πραγματικά που φοβούνται, γιατί ξέρουν ότι όταν είμαστε ενωμένοι δεν μπορούν να μας αντιμετωπίσουν, λέει ο Κοσμάς. Πλέον έχει αρχίσει αυτό, αδερφέ μου, να ακούγεται η ουτοπία, δυστυχώς. Δεν πίστευα ποτέ μου θα το πω, αλλά πραγματικά. Χριστάρας, καλησπέρα από την κυτρινόμαυρη Φραγκφούρτη. Αλάνια, βοηθήστε τον Άρη μας και με αυτήν τη βοήθεια κερδίσει και κάτι του Καρυπίδης, χαλάλη του την αγάπη μου, λέει, στα Πανταχού Αριανά. Βάμος, Αριανάρα. Πρέπει να καταλάβουμε κάτι που έλεγα και παλιότερα, ότι αν ο Καρυπίδης κερδίσει, αν επιτύχει ο Καρυπίδης, θα σημαίνει ότι θα πετύχει και ο Άρης. Αν επιτύχει ο Μάτζιος, θα σημαίνει ότι θα έχει επιτύχει και ο Άρης. Ο παίχτης, ο έτσι, ο 2, ο 3, ο 5, η επιτυχία θα είναι του Άρη. Έτσι, θα είναι δική τους, αλλά θα είναι του Άρη. Λοιπόν, συνεχίζουμε, Γιώτα. Η Ιωάννα, καλή εκπομπή, λέει, φίλε μου. Γεια σου, Ιωάννα, να είσαι καλά. Ο Στεφανάρας, ο Πάρταλιτς, ο γητευτής της ρακέτας. Αλήθειες μόνο αλήθειες. Δίπλα στο σύλλογο όπως μπορεί ο καθένας. Άρης νικητής, ιστερόγραφο, Άλκη, δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ. Εννοείται αυτό, αδερφέ μου. Γεια σου, Πάρταλιτς. Γιγέρμο, Αούα Αργυρέξ από την κυτρινόμαυρη Αττική. Εδώ που διαδίδουμε την ιδέα του Άρη στα πιτσιρίκια που θα γίνουν οι μελλοντικοί αούες. Ο οργανισμός Άρης πρέπει να ψάξει έναν άνθρωπο ή ένα μοντέλο που θα μπορεί να μας πάει την ομάδα ένα βήμα παρακάτω. Μπας και σταματήσουμε να φτιάχνουμε αργανάκια μόνο από τον κόσμο μας και να ξαναρχίσουμε να φτιάχνουμε κόσμο από την ομάδα. Σωστά. Χαιρετίσματα σε όλα τα αδέρφια που κρατάνε ζωντανή τη φλόγα σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Αούα 1914, η κόλαση είναι κίτρινη και τα αρέστα παγωτό. Χ, και ωμέγα. Γιγέρμο, αδερφός, Έλληνο-Αργεντίνος. Γεια σου, Γιγέρμο, γεια σου, αδερφέ μου. Ο αδερφός μου, ο Νίκος εδώ, ο δάσκαλος, όπως συνηθίζω να το λέω, γιατί πρόσεξε να δεις κάτι, Γιώτα. Όπως κάνουμε, ρε φίλε, την αβάντα σε όλα τα αδέρφια, έτσι οφείλουμε να κάνουμε στην αβάντα και στον αδερφό τον Νίκο, διότι ο Νίκος έχουν κάνει ένα ραπόρτο Γιώτα βασικό, μεγάλη υπόθεση. Ψάξε να τη δεις τη δουλειά. Είναι το κυτρινόμαυρο Target Fitness. Έχει υπόψη. Εκεί αλλάζουν ζωές. Το λέω όμως σε εμάς γιατί, όχι τόσο γιατί είναι αριανάκια αυτοί οι οποίοι το έχουν. Δηλαδή δεν εστιάζουμε εκεί. Αλλά λόγω του ότι επειδή εμείς είμαστε Άρης, και όπως μου θύμισε και ο Λευτεράρας πριν, ο συγχωρεμένος ο Τέο, για μένα μια από τις πιο σπουδαίες φωνές, ο Τέο Λαχανογορίτης, που έχουν βγει. Γιατί ήταν έτσι απλός άνθρωπος ο Τέο. Και όπως το έλεγε πάντα, ότι εμείς έχουμε 5 χρόνια λιγότερα ζωής, μόνο αυτά που έχουμε περάσει. Έχονται τα αδέρφια αυτά, ας πούμε, και σε αναλαμβάνουν και σε κάνουν έτσι συνέπαινε. Έχει υπόψη Γιώτα. Και τουλάχιστον να πατήσουμε τα 5 χρόνια. Μέχρι ότου έρθει η ώρα, ρε φίλε, να πάρουμε το
το οτιδήποτε, ας πούμε, και να ξαναπάρουμε πίσω κάποια χρόνια. Οπότε γι' αυτό την κάνω την αβάντα στην Ευωσμάρα. Στο Target Fitness είναι αδέρφια, έχει υπόψη. Ο Άρης, πιστό βρωμόσκυλο. Ο λαός απαιτεί να γραφτεί η εκπομπή. Ο Άρης. Γεια σου Αργυράρα, γεια σου Πανκάρα, λέει. Είναι πανκόσκυλο αυτός, ο Άρης. Πραγματικό πανκόσκυλο, γιατί δούλευε σε εργοστάσιο και άκουγε τις εκπομπές κονσέρβα. Και σε ευλογούσε, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, από την Κεντρόμαυρη Βουλγαρία ο Άρης, ο αδερφός, στην Ξενιτιά, λέει, ημεροκάματο για να πάρουμε ένα διαρκείας στην μπασκετάρα μας. Άρης από κάτω. Και εδώ μια ομορφιά η οποία λαμπυρίζει στο φως του ήλιου, ένα bourbon. Τι ομορφιά, τι ουισκάρα είναι αυτή εδώ, τι μαγιά έχει κάνει ο αδερφός μας. Ο Μίτσος, καλησπέρα, λέει, και καλή εκπομπή Αργύρη. Πες το πρόβλημα έξω από τα δόντια, γιατί θα τρελαθούμε. Πού είναι οι μεταγραφές και πότε θα γίνουν, λέει, ομάδα. Ποιο πρόβλημα να πω έξω από τα δόντια, δεν κατάλαβα. Αν ήξερα κάτι, αδερφέ, να έχεις υπόψη σου, θα είχε βγει ρεπορτάζ, αλλά δεν έχω κάτι να σου πω. Αλήθεια. Έξω από τα δόντια. Λοιπόν, ο αδερφός, το βρωμόσκυλο από τα διαβατά, στα διαβατά, ο Πυρήνας είναι απογοητευμένος. Βάλε έναν κάτσικα, λέει, να μας εισπυρώσει, έρωτας ξαφνικός, λέει ο αδερφός, ο Γιώργος, ο Ταμού, το βρωμόσκυλο, έρωτας ξαφνικός. Θα το δώσω στη Μάριον παραγγελιά αυτό, Ταμού, να ξέρεις. Έχει υπόψη. Έρωτας ξαφνικός θα παιχτεί. Γιατί είναι αδερφός και ο Κάτσικας, είναι τραγουδιστής, είναι δυνατός. Ο Πάνος ο Κάπτεν, καλησπέρα από την Επανομή. Γεια σου Πάνο Κάπτεν, slow. Η Αβάντα εδώ βλέπω του Θέστρα, πήγα να το διαβάσω. Πήγα να διαβάσω Θέστρα, σώπου. Και ποιος τρελός το έγραφε. Καλό, ο Κολόμαγκας θα πούμε, ναι. Λοιπόν, ο Γιώργος, καλό σου κου, καλές οι διαμαρτυρίες, λέει, αλλά αν δεν σε βρουν παραθυράκια η νομική συνέφεση, αυτή είναι η ποινή που δεν ήμασταν στην απονομή. Τα άλλα, λέει, που λέει ο Γκουγουλιάς, δεν συγκίνησαν επιτροπή και ΕΠΟ. Είδομεν, αδερφέ, δεν μπορώ να σου πω κάτι, αλήθεια. Η Μένια, καλησπέρα Αργύρη και Γιώτα. Καλησπέρα. Ίσως ο πόλεμος να μας κάνει, λέει, καλό τελικά, να είναι το εφαλτήριο για να ξυπνήσουν οι μπερδεμένοι. Για τους επιτίδιους, λέει, δεν υπάρχει ούτως ή άλλωστε σωτηρία. Γεια σου Ρεμένια. Και μιλά σωστά, η αλήθεια είναι. Λευτεράρας, καλησπέρα από Στουτγκάρδη Αργύρη. Αδερφέ μου, καλησπέρα και στη Γιώτα. Σε όλα τα αργανά του κόσμου. Μια ζωή μόνο Άρης, ό,τι και αν συμβεί, η ισχύ εν τη ενώση. Γεια σου Λευτεράρα μου. Ο Στάθης, καλησπέρα αδερφέ Αργύρη. Άλκη Τόσκο ζωντανή για πάντα Αριανή. Γεια σου ρε Σταθάρα. Στίβ, Ελληνοαμερικάνος. Ο Θειασότης, αυτός που μας έδωσε, σου λέω, είδες το marketing. Οι Αμερικάνοι είναι άλλα. 100 χρόνια μπροστά για το Θέστραλ. Αούα ρε κολόμαγκες, καλό καλοκαίρι, μόνο Άρης αδέρφια. Αούα κολόμαγκα, Στίβ, Ελληνοαμερικάνε, αδερφέ. Μόνο Άρης και από εμάς. Αυτά νομίζω έχουμε, Γιώτα. Τα είπαμε όλα. Δεν τα βλέπω. Δεν ξέρω. Έτσι το είπα. Δηλαδή η απάντησή σου σαν general manager opinion, πώς λέγεσαι τώρα εσύ που ανεβάζεις εκπομπές στο YouTube. Κάτι, δεν θα πρέπει να έχεις ένα αληθιόσκυλο, είσαι για μας. Ένα τίτλο θέλω, ναι. Δεν πρέπει να έχεις αυτό το digital marketing. Δεν μπορώ να λέω στον κόσμο αληθιόσκυλο γιατί δεν ξέρουν. Ναι, πρέπει να λέω κάτι. Είναι σε κάπως, ας πούμε. Δηλαδή αύριο μεθαύριο θα γίνει ένα γκαλά. Αληθιό γκαλά. Ναι, καλησπέρα, Γιώτα, αυτό, ξέρω εγώ, general manager. Να, θα μας γράψει ο Ελληνοαμερικάνος. Ο Ελληνοαμερικάνος είναι αυτός καλά, ναι, αυτός είναι καλά. Χειρίζομαι, σου λέει το ξέρω εγώ. Από πίσω, ναι. Λοιπόν, έχεις μπανίσει το τελευταίο καιρό, ήθελα να σου το πω και αυτό. Έχει κάποιους καινούργιους θαυμαστές. Είναι ιδίως ένας τύπος, ο οποίος είχα καταλάβει από την πρώτη στιγμή ότι είναι Τούρκος. Γιατί είναι μαύρος. Δηλαδή είναι, παρόλα αυτά ξέρει τι γράφει κάποια ελληνικά αυτός. Λέω, ήθελα να το πω και στον αέρα, ας πούμε, γιατί το έχω γράψει, αλλά λέω, μάλλον του αρέσει να του μιλάω για τη γυναίκα του αυτού. Δεν ξέρω τι βίτσια έχει ο καθένας. Γιατί αυτά υπάρχουν λιγότερα. Εσύ είσαι πιτσερίκα. Δεν τα ξέρεις αυτά. Επίσης παλιοί. Άλλος, ας πούμε, πλήρωνε ρε φίλε για να βλέπει. Άλλος να κάνει. Καθένας έχει τα δικά του. Εμείς δεν κρίνουμε αυτό.
Αλλά αυτός, λέω, μάλλον κάθε Παρασκευή, κάθε εκπομπή με το που ανεβαίνει γράφει. Τον αρέσει που το λέω κι εγώ, ας πούμε. Να η γυναίκα σου, η Σούλα, ένα άλλο. Αλλά στα λέω ραδιοφωνικά δικαί μου. Έτσι. Γιατί μάλλον μπερδεύεται ο φίλος. Το νομίζω ότι εμείς είμαστε τίποτα ραδιοφωνική παραγωγή του στυλ ραδιόφωνο και τα συναφή. Αλλά δεν είμαστε, κατάλαβες. Οπότε συνέχισε το λίγο ακόμα, βρωμόσκυλε. Λοιπόν, είμαστε κομπλέ. Είμαστε. Αυτή ήταν η Γιώτα, Άρης Πανκ, αληθιόσκυλο. Αλλιώς, όπως το είπα και πριν, θα το ξαναπώ γιατί μ' άρεσε σαν τίτλος. Έτσι. Όπως ήταν κάποτε ο Μίστερ ή αυτόν που λένε ο Μίστερ Σιτζέτ που πήρε την ΑΕΚ. Ας πούμε. Τι να μας πει ο Φλόρος. Λοιπόν, εμείς Thestral Shop. Ελάτε, βγείτε μας. Ναι, ελάτε όποιος είναι να δούμε ποιος κάνει τα πιο. Στα μακραμέ. Ναι. Μέσα στα μακραμέ, πάλι τρεχατέ. Και τέτοια πράγματα, κατάλαβες. Έχει υπόψη. Λοιπόν, αυτά. Καλό καλοκαίρι, υγεία και ελπίζω, ρε φίλε, όταν θα επιστρέψουμε να είναι λίγο πιο ήρεμα τα πράγματα τουλάχιστον. Δηλαδή να μην. Όλη χρονιά είχε πολύ σκάσιμο, το λέω. Είχε. Και καλά θα ήταν να γίνει ένα μαγικό, να γίνει μια αποσκουπιδοποίηση στον Άρη, να μορφύνουμε λίγο, να είμαστε πιο γκυμπάριδες. Θα παίξει μεγάλο ρόλο. Όταν θα γίνει αυτή η αποσκουπιδοποίηση, τότε θα καταλάβουν κάποιοι γιατί. Λοιπόν, αυτά. Γεια σας.